Ο σκηνοθέτης Νίκος Καμτσής είναι διευθυντής του θεάτρου «Τόπος αλλού». Έχει σκηνοθετήσει πολλά έργα ελληνικού και παγκοσμίου ρεπερτορίου. Διευθύνει ευρωπαϊκά προγράμματα και συμμετάσχει σε πανευρωπαϊκά δίκτυα θεάτρων και καλλιτεχνικών οργανισμών. Οι παραστάσεις του ταξιδεύουν σε όλο τον κόσμο εδώ και 15 χρόνια, αποσπώντας θετικές κριτικές από το κοινό και τους δημοσιογράφους. Κύριε Καμτσή, καλώς ορίσατε στο Ράδιο Σύμπαν και στην εκπομπή Ραδιοσυνεντεύξεις. Καλώς σας βρήκα. Χαιρετίσματα σε όλους τους Έλληνες και σε όλους όσους μας ακούνε από την Ελλάδα. Να είστε καλά. Πότε ιδρύθηκε το θέατρο «Τόπος αλλού», ποιες είναι οι δραστηριότητες του στην Ελλάδα και τι ακριβώς συμβουλίζει ο τίτλος? Με ενδιαφέρει πολύ ο τίτλος «Τόπος αλλού». Βεβαίως. Κοιτάξτε, καταρχάς το θέατρο Αερόπλιο, η παιδική σκηνή, η οποία θα ταξιδέψει και θα παρουσιάσουμε μια παράστασή μας, δύο μάλλον παραστάσεις μας στην Μελβούρνη, ιδρύθηκε το 1985. Όμως το 2000 ιδρύθηκε το «Τόπος αλλού», διότι τότε βρήκαμε μία στέγη, βρήκαμε θέατρο. Ένα παλιό νεοκλασικό, το οποίο το μεταπέψαμε σε ένα θέατρο με δύο θεατρικές αίθουσες. Το «Τόπος αλλού» είναι ένας τίτλος που δώσαμε και ο οποίος αφορά τις παραστάσεις για το ενήλικο κοινό, γιατί το θέατρό μας για τα παιδιά είναι το Αερόπλιο, και σημαίνει ότι μπορείς μέσα από τις παραστάσεις μας να ταξιδέψεις, ή τουλάχιστον αυτή την πρόθεση έχουμε, να ταξιδέψει ο θεατής σε έναν τόπο αλλού. Σε έναν τόπο όπου επικρατεί η φαντασία, όπου επικρατεί η ευαισθησία, όπου επικρατεί η ποίηση, όπου επικρατεί η τέχνη και η δημιουργικότητα. Αυτό δηλώνει, αν θέλετε, ο τίτλος «Θέατρο Τόπος αλλού». Όπως άλλωστε και το Αερόπλιο είναι ένας τίτλος που δηλώνει για τα παιδιά, τουλάχιστον και με τις παραστάσεις για τα παιδιά, ότι η φαντασία τους μπορεί να ταξιδέψει και στον αέρα και στη θάλασσα και στη γη που πατάμε. Η φαντασία είναι μέσα στο επίκεντρο της δουλειάς μας, είτε για τους μεγάλους είτε για τους μικρούς. Άραγες ο «Τόπος αλλού» είναι ο μυθικός κόσμος των παιδιών, που είναι το κάτι απίστο πολύ σημαντικό, ειδικά για εμάς τους ενήλικους, διότι η φαντασία που διαθέτουν τα παιδιά είναι κάτι που δυστυχώς με την πάροδο του χρόνου και με την καθημερινότητα που έχουν οι ενήλικοι ίσως τους εγκαταλείπει στα αργότερα χρόνια, και ίσως κάτι τέτοιο είναι αναγκαίο, ούτως ώστε να ανακαλύψουμε και εμείς οι πιο μεγάλοι αυτό που είχαμε σαν παιδιά, έτσι δεν είναι? Βεβαίως, αν και θα πρόσθετα ότι θα πρέπει, εμείς την έχουμε τη φαντασία, την έχουμε την ευαισθησία, όμως η πραγματικότητα είναι τόσο σκληρή, έτσι όπως πρέπει να αντιμετωπίσουμε τα καθημερινά μας προβλήματα, που η φαντασία και η ευαισθησία και η δημιουργικότητα καταπιέζεται και τελικά ενδεχομένως να βρίσκεται σε μια πλήρη ύπνωση. Εκείνο το οποίο έχουμε να κάνουμε να νομίζω λιγάκι να την ξυπνήσουμε και αμέσως θα ζωντανέψει και θα μας δώσει, αν θέλετε, ένα περιβάλλον να λειτουργήσουμε με περισσότερη ευαισθησία, να λειτουργήσουμε με πιο τρυφερότητα απέναντι στον εαυτό μας και απέναντι στους γύρω μας. Πολύ ωραία. Από τις 13 έως τις 29 Μαΐου του 2012 θα βρίσκεστε στην Αυστραλία με την παιδική σκηνή Αερόπλιο και ο μύθος το Αερόπλιο είναι το θέατρό μας ακριβώς. Ναι, και ο μύθος των Ανδρίδων. Η παράσταση είναι της φωτιάς και του αέρα και του δρόμου δίχως γυρισμό. Είναι ένα ελληνικό παραδοσιακό παραμύθι, το οποίο έχει ταξιδέψει και στην Ουάσιγκτον τον περασμένο Οκτώβριο. Ένα πολύ πλούσιο, με πολλές περιπέτειες, πολύ γέλιο, συμμετοχή του κοινού, το οποίο θα παιχτεί για τα παιδιά
των ελληνικών κοινοτήτων και των σχολείων της Μελβούρνης κυρίως. Μπορείτε να μας πείτε πρώτα απ' όλα το έργο, τι ακριβώς περιλαμβάνει? Το έργο της φωτιάς και του αέρα και του δρόμου δίχως γυρισμό είναι ένα, όπως σας είπα, παραδοσιακό ελληνικό παραμύθι που εκδοχές του βρίσκουμε σε όλη την Ελλάδα σχεδόν. Υπάρχει μια εκδοχή του στην Κρήτη, υπάρχει και μια εκδοχή του στα Δωδεκάνησα και μια εκδοχή του στη Θράκη και στην Ήπειρο. Είναι ένα άγνωστο καταρχάς παραμύθι, δεν είναι από αυτά τα παραμύθια τα οποία τα λένε οι γιαγιάδες καθημερινά, όμως ωστόσο είναι ένα πολύ σπουδαίο παραμύθι, διότι θίγει πολλά ζητήματα, έχει πάρα πολλά πράγματα να πει στα παιδιά για την αυταπάρνηση, για την αγάπη του ανθρώπου προς τον άνθρωπο, για τη γνώση, πολλές περιπέτειες, πολλά κατορθώματα, όπου οι ήρωες βάζουν και τη σωματική τους δύναμη αλλά και το μυαλό τους. Υπάρχει ρομαντισμός, υπάρχουν κωμικές καταστάσεις και τελικά βεβαίως υπάρχει ένα happy end, το οποίο τα παιδιά μαζί με την ηθοποιό το χαίρονται και τραγουδάνε όλοι μαζί. Είπατε θα εμφανιστείτε στη Μελβούρνη και επίσης μια εμφάνιση στο Σίδνεϊ. Έχετε κάποια συγκεκριμένα μέρη, πού ακριβώς στη Μελβούρνη και πού ακριβώς στο Σίδνεϊ? Ειδικά οι φίλοι, το λέω αυτό διότι... Θα σας πω. Ναι. Θα παίξουμε για την ελληνοορθόδοξη κοινότητα καταρχάς, αλλά επειδή δεν έχω ξαναέρθει κι εγώ ας πούμε στην Αυστραλία, θα σας τα πω τα μέρη, αλλά μου είναι λίγο άγνωστα. Περιμένω με πολλή αγωνία και όχι μόνο εγώ, αλλά και η ηθοποιός και η ενδυματολόγος που θα έρθουμε εκεί να δούμε και να γνωρίσουμε όχι μονάχα τη Μελβούρνη που ακούμε ότι είναι πάρα πολύ όμορφη, αλλά και τους Έλληνες ας πούμε εκεί. Αυτή η αγωνία μας είναι. Θα παίξουμε λοιπόν στο Alphington, θα παίξουμε στο Doncaster, θα παίξουμε στο Baldwin, θα παίξουμε για ένα σχολείο που λέγεται Άγιος Ραφαήλ στο Brighton, θα παίξουμε για το σχολείο μάθησης στο Thornbury High School, και θα πεταχτούμε και στο Sydney, όπου θα παίξουμε νομίζω σε ένα θέατρο που το κανονίζει εκεί το ελληνικό φεστιβάλ. Σε επικοινωνία με την ελληνοορθόδοξη κοινότητα της Μελβούρνης βρίσκεται το ελληνικό φεστιβάλ του Σίδνεϊ και συγκεκριμένα η κυρία Παζάνου και η κυρία Νία Καρτέρης. Έγινε λοιπόν μια επικοινωνία μεταξύ της ελληνοορθόδοξης κοινότητας της Μελβούρνης και του φεστιβάλ του Σίδνεϊ, και το Σίδνεϊ δέχτηκε να ταξιδέψουμε και θα έρθουμε για μία μέρα, για την Κυριακή 27 του μηνός, όπου θα παίξουμε σε κάποιο θέατρο το οποίο φαντάζομαι ότι έχουν εκεί, συγχωρέστε με, αλλά δεν ξέρω τα μέρη, θα παίξουμε όπου μας πούνε. Εμείς εκείνο το οποίο χαιρόμαστε είναι ότι θα βρεθούμε μαζί σας. Αυτό το μονοήμερο αυτό ταξίδι στο Σίδνεϊ είναι, αν θέλετε, μία υπόσχεση του χρόνου να έρθουμε στο Σίδνεϊ και να παίξουμε μόνο στο Σίδνεϊ, ας πούμε, και για όλα τα σχολεία των ελληνικών κοινοτήτων του Σίδνεϊ. Στο Alphington και στο Doncaster, όπως και στο Baldwin, οι παραστάσεις είναι κάτω από την αιγίδα της ελληνοορθόδοξης κοινότητας, όπου οι άνθρωποι εκεί, η κυρία Πέννη Κυπριανού και ο κύριος Μιλίδης και ο κύριος Μάρκου μας βοήθησαν πάρα πολύ. Πραγματικά χωρίς ας πούμε τη δική τους την συμβολή και την βοήθεια και την καθημερινή επαφή δεν θα μπορούσε να γίνει αυτό το ταξίδι. Εμείς έχουμε έναν δικό μας άνθρωπο, φίλο από εδώ από την Ελλάδα, που μένει εκεί στην Αυστραλία, είναι η κυρία Τίνα Νικηφοράκη, παντρεμένη εκεί στη Μελβούρνη, και επίσης είναι ένας πολύ σημαντικός συνεργάτης μας, ας πούμε, για κάτι τέτοιο, και τους ευχαριστώ μέσα από το σταθμό σας. Να είστε καλά. Μπορώ να πω ότι ο κύριος Μάρκου είναι ο γραμματέας της κοινότητας και τον έχουμε φιλοξενήσει στο σταθμό μας. Είναι πάρα πολύ προοδευτικοί άνθρωποι, όπως θα ήθελα να πιστεύω και εδώ στο Σίδνεϊ, και σημαντικό είναι να μπορούν βέβαια να... Είναι πάρα πολύ τιμητικό, πιστεύω, να δείχνουν τέτοιο τεράστιο ενδιαφέρον ώστε να φέρνουν παραστάσεις και από την πατρίδα. Αυτό δείχνει το ενδιαφέρον που έχουν αυτοί οι άνθρωποι για το ελληνικό στοιχείο και για το αύριο που σίγουρα είναι τα παιδιά μας.
Για τα ελληνόπουλα εδώ της Αυστραλίας. Είναι όπως τα λέτε. Συμφωνώ και υπερθεματίζω σε αυτά που λέτε. Έχετε πάρα πολύ δίκιο. Για τα ελληνόπουλα εδώ της Αυστραλίας, τα έργα θα παρουσιαστούν στην αγγλική γλώσσα. Πώς ακριβώς θα γίνει? Εμείς έχουμε προετοιμαστεί και για την αγγλική και για την αγγλική γλώσσα. Μάλιστα. Το πώς θα παιχτούν εξαρτάται, ας πούμε, από τους διοργανωτές, εξαρτάται από τους δασκάλους. Εκείνοι ξέρουν καλύτερα και τα παιδιά και την ηλικία των παιδιών και το επίπεδο των ελληνικών που ξέρουν, και κατά συνέπεια θα μας πούνε να κάνουμε το καλύτερο, ούτως ώστε να καταλάβουν και να διασκεδάσουν τις παραστάσεις. Εσείς πάντως θα έρθετε πάνωπλοι και θα μπορείτε βέβαια με τις ανάγκες και το κάθε σχολείο με το τι ανάγκη έχει, θα μπορείτε να προσαρμοστείτε, και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Πόσοι και ποιοι είναι οι συντελεστές του θεάτρου που θα έρθουν μαζί σας από την Ελλάδα? Το κείμενο και η σκηνοθεσία είναι δική μου, το σκηνικό και τα κοστούμια είναι της κυρίας Μίκας Πανάγου, η μουσική είναι του Χρήστου Ξενάκη και παίζει η παιδαγωγός και ηθοποιός και θεατρολόγος Στέλλα Μιχαήλ, παίζει τις παραστάσεις. Πολύ ωραία. Πριν κλείσουμε, υπάρχει κάποιο μήνυμα για όλους τους φίλους μας στο Σίδνεϊ αλλά και στη Μελβούρνη που θα ακούν αυτή την συνέντευξη? Κάποιο μήνυμα πριν αναχωρήσετε από την πατρίδα και φτάσετε εδώ στην Αυστραλία, που θα θέλατε να απευθύνετε και στους ενδιαφερόμενους γονείς που σίγουρα θα έχουν ενδιαφέρον να ακούσουν, να σας παρακολουθήσουν, αλλά συνάμα να φέρουν και τα παιδάκια τους, και αυτοί που ίσως τα παιδιά να μην είναι σε αυτά τα σχολεία. Είμαι σίγουρος, τουλάχιστον εγώ παραδείγματος χάρη, θα ήθελα πάρα πολύ τα δικά μου 3 παιδιά να κάνουν την παρουσία τους στην εμφάνιση στο Σίδνεϊ, να δουν κάτι από την πατρίδα. Διότι να σας πω κάτι, κάθε φορά που τουλάχιστον τα δικά μου παιδιά τους λέω πού είναι πατρίδα, μου δείχνουν το δάχτυλο στον ουρανό, πάνω στα αεροπλάνα. Γιατί όσες φορές ταξιδεύουν δικοί μας ανθρώποι, πάντα πηγαίνουμε στο αεροδρόμιο, η πατρίδα είναι κάπου στον ουρανό, μας λένε. Λοιπόν, τώρα θα τους δείξουμε ότι η πατρίδα δεν είναι μόνο στον ουρανό, η πατρίδα είναι εδώ μπροστά μας, και θα φαίνεται από τα έργα που θα παρουσιάσετε εσείς που είστε από την πατρίδα, και αυτό νομίζω είναι πολύ σημαντικό. Ξέρετε, αυτό που κάνουν τα παιδιά σας εμένα μου αρέσει, που δείχνουν τον ουρανό. Εάν το πάρουμε μάλιστα συμβολικά, έτσι μ' αρέσει, ας πούμε, να με περιμένει κανείς να κατεβαίνω, ας πούμε, να έρθω από έναν τόπο ο οποίος δεν πατάει επάνω στη γη. Η γη αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον, ας πούμε, στην Ελλάδα, τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα και πάρα πολύ ρεαλιστικά. Κατά συνέπεια, αν με περιμένει κανείς, ας πούμε, να έρθω κάπου από ψηλά από τα σύννεφα, μου αρέσει, ας πούμε, περισσότερο. Όσο για το μήνυμα το οποίο θέλετε, θέλω να διαβεβαιώσω όλους τους αδερφούς εκεί και όλους τους συμπατριώτες ότι αυτό το ταξίδι δεν έρχεται μονάχα για να έχει σαν αντικείμενό του μόνο το θέατρο και τις παραστάσεις και να κάνουμε, ας πούμε, κάποιες παραστάσεις και να σκοθούμε να φύγουμε. Καταρχάς, η αφετηρία μας ήταν και είναι, και με πολλή αγωνία το περιμένουμε αυτό, η επαφή με κάποιους συμπατριώτες, με κάποιους Έλληνες οι οποίοι δεν ζουν εδώ πέρα, διότι με τους συμπατριώτες εδώ έχουμε μία επαφή καθημερινή. Έτσι λοιπόν, με πολύ μεγάλη αγάπη και με πολύ μεγάλη αγωνία θα τους δούμε στους χώρους που θα γίνουν οι παραστάσεις, όχι μονάχα για να παίξουμε μία παράσταση η οποία παίχτηκε και στην Ουάσιγκτον και σε άλλα φεστιβάλ, αλλά για να επικοινωνήσουμε μαζί τους, είτε άμεσα είτε μέσα από την παράσταση, είτε μαζί με τα τραγούδια. Να κάνουμε μία έτσι από καρδιάς χειραψία, να πούμε 2 καλές κουβέντες πάλι από καρδιάς. Κύριε Νίκο Καμτσή, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω που διαθέσετε τον χρόνο σας να μιλήσετε μαζί μας σήμερα. Να σας ευχηθώ κάθε επιτυχία με τον ερχομό σας εδώ στην Αυστραλία. Να πούμε ένα μεγάλο συγχαρητήρια σε αυτούς τους ανθρώπους εδώ από την Αυστραλία που κάνουν αυτές τις προσπάθειες, διότι αυτό που κάνουν είναι ιερό για αυτούς τους ανθρώπους, είναι ιερό για τα παιδιά μας εδώ στην Αυστραλία, που υπάρχουν ηγέτες στην παροικία μας που δείχνουν τόσο ενδιαφέρον ώστε να φέρουν κάτι πολύ όμορφο από την πατρίδα μας, να το απολαύσουν τα παιδάκια εδώ, γιατί μόνο έτσι μπορεί να υπάρχει ένα αύριο.
Συγχαρητήρια λοιπόν να και στους εδώ διοργανωτές. Εγώ επίσης, ας πούμε, και σε εσάς. στέλνω και το δικό μου θαυμασμό για αυτούς τους ανθρώπους. Πραγματικά από μένα ξεκίνησε ένα απλό email και το αγκάλιασαν αμέσως οι άνθρωποι των ελληνικών κοινοτήτων εκεί που τους ανέφερα προηγουμένως, ο κύριος Μιλίδης, η κυρία Κυπριανού, ο κύριος Μάρκου και άλλοι, όχι μόνο αυτοί, και τελικά αυτό το ταξίδι έγινε πραγματικότητα. Να είστε καλά. Εγώ να σας ευχαριστήσω και να σας περιμένουμε πότε θα έρθετε και εύχομαι να πάνε όπως τα επιθυμείτε. Να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς. Να είστε καλά.